Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast We Are Gen Z. Είμαι η Βάλια. Και εγώ είμαι η Ελίτα. Και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα κομμάτι που μας απασχολεί πάρα πολύ όλους, που είναι η διατροφή μας. Και η αλήθεια είναι ότι η Gen Z και σε αυτό το κομμάτι είναι έτσι διαφορετική από τις προηγούμενες γενιές. Δηλαδή, ενημερωνόμαστε πάρα πολύ από τα social media για τις συνταγές ενδεχομένως που μπορούμε να φτιάξουμε, για το τι να φάμε, για το τι εστιατόρια θα επισκεφθούμε. Και δίνουμε και πάρα πολύ έμφαση, όχι τόσο στο πόσο ποιοτικό θα είναι το φαγητό, αλλά το πώς θα φαίνεται. Θα είναι αρκετά instagramικό να το βγάλουμε μια φωτογραφία, να το ανεβάσουμε. Να πούμε ότι η Gen Z αγκαλιάζει όσο κάθε άλλη γενιά τη φιλοσοφία του fast food και αυτό προέρχεται πάλι από τα social media. Βλέπουμε πάρα πολλούς TikTokers, ας πούμε, οι οποίοι ανήκουν και στη Gen Z, που κάνουν κάποια challenges με πόσο γρήγορα θα φάνε ένα burger ή από πού θα παραγγείλουν. Οπότε τρώμε πάρα πολύ fast food και είναι και η εύκολη λύση μέσα στην καθημερινότητά μας, καλός ή κακός. Να πούμε ότι τσιμπολογάμε πάρα πολύ, αν υπάρχει αυτή η λέξη. Κάνουμε το λεγόμενο snacking. Όχι μόνο εμείς, αλλά και η νεότερη γενιά των millennials, δηλαδή εκεί γύρω στα 30-35. Είναι πολύ βολικό και κάποιες φορές φαίνεται ότι αντικαθιστά και κανονικά γεύματα το snacking. Και λένε εδώ κάποιες έρευνες ότι αυτό οφείλεται στο ότι είμαστε μια γενιά που κάνει multitasking. Θέλουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα, οπότε θα δουλεύουμε στον υπολογιστή. Θέλουμε να τσιμπάμε και κάτι ταυτόχρονα, γιατί δεν έχουμε το χρόνο να κάτσουμε να πούμε ότι τώρα μόνο τρώμε ή δεν έχουμε συνηθίσει να κάνουμε ένα πράγμα τη φορά. Έχει αποδειχτεί, ακριβώς όπως είπες, ότι από τη μία πλευρά είμαστε λάτρεις του fast food, από την άλλη δίνουμε πολύ βάση στην ηθική των τροφίμων, δίνουμε σημασία στην προστασία του περιβάλλοντος, στο να διαλέγουμε προϊόντα και υλικά τα οποία θα βοηθήσουν στην υγεία μας. Ωστόσο, σύμφωνα με μία έρευνα που είχε γίνει, 2 στους 3 της Gen Z πιστεύουν ότι οι διατροφικές τους συνήθειες είναι λάθος, ωστόσο δυσκολεύονται να τις αλλάξουν. Και η Gen Z έχει ως στόχο την ανακάλυψη και νέες γαστρονομικές εμπειρίες. Διαλέγουν κουζίνες διαφορετικής προέλευσης, δηλαδή ινδικό φαγητό, κινέζικο, το οτιδήποτε. Και είναι αυτοδίδακτη σεφ στο σπίτι, το οποίο είναι κάτι το οποίο έχει παρατηρηθεί λόγω της επαφής με τα social media, του YouTube και διαφόρων σεφ που διαφημίζουν τη δουλειά τους μέσω αυτού. Τώρα, σε μία άλλη έρευνα που βλέπω εδώ και αξίζει να πούμε, είναι το ότι συνδέουμε πάρα πολύ σαν γενιά τη διατροφή με τη ψυχική υγεία. Και σε αυτό συμφωνεί το 47% της Gen Z, το ότι θα αγοράσουμε και θα αναζητήσουμε τροφές και ποτά που θέλουμε να μας κάνουν να νιώσουμε καλύτερα. Είναι λίγο αντιφατικό με όσα είπαμε πριν, με το fast food δηλαδή, αλλά αναγνωρίζουμε το ότι υπάρχει σύνδεση μεταξύ διατροφής και ψυχικής υγείας. Θέλουμε να τρεφόμαστε σωστά και να παίρνουμε την ενέργεια, γιατί ξέρουμε ότι αυτό θα μας κάνει να νιώθουμε και καλύτερα. Ωστόσο, είμαστε και λάτρεις του fast food, κάνουμε και snacking, υπάρχει ένα μπέρδεμα γενικά. Και σήμερα δεν είμαστε μόνοι μας για να τα συζητήσουμε όλα αυτά. Έχουμε τον Γιώργο Φωκά, όπου και αυτός ανήκει στη Gen Z, τέλος πάντων είναι στο ακριβώς όριο με τους millennials, αλλά εμείς θα πούμε ότι ανήκει στη Gen Z. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο, που είσαι κοντά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θες να μας πεις λίγα λόγια για σένα, πριν αρχίσουμε έτσι την πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα μας? Εννοείται και θέλω, και ευχαριστώ αρχικά για την πρόσκληση, Βάλια και Ελίτα, και ευχαριστώ και για την κατάταξη στη Gen Z, ας πούμε. Από ό,τι είδα, βέβαια, για να είμαστε τυπικοί, νομίζω ανήκω περισσότερο στους millennials. Μικρή διαφορά. Ναι, μικρή διαφορά όμως, οκ. Λοιπόν, εγώ είμαι κλινικός διαιτολόγος, διατροφολόγος. Έχω κάνει τις βασικές μου σπουδές στο Χαροκόπο Πανεπιστήμιο στην Αθήνα. Αυτή τη στιγμή είμαι μεταπτυχιακός φοιτητής στο πρόγραμμα της ιατρικής σχολής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο που αφορά το διαβήτη. Έχει να κάνει με νεότερες μεθόδους και τεχνολογίες για τη διαχείριση του διαβήτη. Για όλες τις μορφές διαβήτη. Ο διαβήτης γενικά μπορεί να έχει διάφορες μορφές. Οπότε συνεχίζω τις σπουδές μου πάνω σε αυτό το κομμάτι αυτή τη στιγμή. Και τον τελευταίο
πολύ τελευταίο θα έλεγα καιρό, δηλαδή την τελευταία εβδομάδα πρακτικά, έχω ξεκινήσει και δουλεύω ιδιωτικά στο δικό μου διαιτολογικό γραφείο που είναι στα Χανιά στην Κρήτη. Καλή αρχή, καλό ξεκίνημα. Καλή αρχή και να πούμε, καλά, θα μας τα πεις και μετά, αλλά φαντάζομαι ότι μπορούν όσοι μας ακούνε να σε βρούνε και online. Δηλαδή δεν χρειάζεται κάποιος να είναι απαραίτητα στα Χανιά στην Κρήτη, σωστά? Σίγουρα, 100%. Εντάξει, αυτό μπορούμε να το συζητήσουμε γενικά και σε πιο μεγάλο βαθμό. Οι online γενικά συνεδρίες όσον αφορά το κομμάτι της διατροφής τον τελευταίο καιρό είναι όλο και περισσότερο δημοφιλής. Πρακτικά και έχουν γίνει και έρευνες πλέον πάνω σε αυτό, έχουν ακριβώς την ίδια αποτελεσματικότητα με τις διαδρόσεις συνεδρίες. Οπότε σίγουρα μπορούμε να δουλέψουμε και αν κάποιος βρίσκεται σε απόσταση μαζί και φυσικά και διαζώσεις πλέον στο γραφείο στα Χανιά. Σίγουρα είναι πολύ πιο βοηθητικό αυτό και πολύ αισιόδοξο ότι υπάρχουν τα ίδια αποτελέσματα με τις διαζώσεις συνεδρίες. Ακριβώς. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, Γιώργο, εγώ θα σου κάνω την πρώτη ερώτηση που μου έρχεται στο μυαλό και θα ήθελα να ρωτήσω έναν διατροφολόγο και αφορά και εμένα. Σήμερα η Gen Z και γενικότερα βέβαια όλες οι γενιές, αλλά πόσο μάλλον εμείς που έχουμε μεγαλώσει μέσα στην τεχνολογία, στα social media, εκτιθέμεθα καθημερινά σε λανθασμένα ίσως πρότυπα. Δηλαδή, βλέπουμε πολλές εικόνες με influencers που μπορεί να παρουσιάζουν το σώμα τους αψεγάδιαστο, με φίλτρα. Υπάρχει έτσι μία εξειδανίκευση του αδύνατου σώματος, ακόμα και σήμερα, ενώ είμαστε στην εποχή και του political correct. Ποια είναι η γνώμη σου ως προς αυτό? Δηλαδή, μπορούμε να ενημερωθούμε σωστά για τη διατροφή μας μέσω των social media ή πολλές φορές επηρεαζόμαστε από αυτά που εκτίθενται από τους influencers και όλους αυτούς που παρακολουθούμε? Αν έπρεπε να απαντήσω με μία πρόταση, θα έλεγα ότι απλώς συμφωνώ με την τελευταία σου πρόταση, Ελίτα. Είναι ακριβώς έτσι. Θεωρώ γενικότερα το διαδίκτυο και ειδικότερα πλέον, εφόσον μιλάμε για τα social media, είναι λίγο αυτό που λέμε ευχή και κατάρα μαζί. Δηλαδή, ενώ είναι ένας θησαυρός πληροφοριών, πλέον υπάρχει άπειρη πληροφορία και σε πολλές περιπτώσεις δωρεάν και έγκυρη πληροφορία. Πλέον με το να υπάρχει τόσο μεγάλη εξάπλωση, ο καθένας μπορεί να κάνει ένα blog, να πάρει ένα μικρόφωνο, να βγάλει ένα βιντεάκι και να προωθήσει τις δικές του απόψεις, οι οποίες στην καλύτερη περίπτωση μπορεί να είναι έγκυρες, στη χειρότερη περίπτωση μπορεί να είναι τελείως λανθασμένες, είτε λόγω άγνοιας του ατόμου, είτε για κάποιο άλλο σκοπό, με σκοπό να κερδίσει κάτι. Οπότε θα έλεγα ότι θέλει πολύ μεγάλη προσοχή σχετικά με τα άτομα τα οποία εμπιστευόμαστε για να ενημερωθούμε ειδικότερα σε θέματα υγείας, γιατί το κομμάτι της διατροφής είναι άμεσα συνδεμένο με θέματα υγείας, οπότε θεωρώ ότι θέλει πολύ μεγάλη προσοχή ως προς αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω και εσάς η γνώμη σας ποια είναι όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Βλέπω πάρα πολύ πέρα από την πληροφορία που υπάρχει και τα βιντεάκια. Υπάρχει πάρα πολύ και μία τάση να κατεβάζουμε εφαρμογές που απαντάς σε ένα ερωτηματολόγιο και σου βγάζει γρήγορα ένα διατροφικό πλάνο προτινόμενο και μετά ουσιαστικά σε βάζει σε μια διαδικασία να πρέπει να βάζεις κάθε μέρα το τι τρως, πόσο νερό τρως, όλα αυτά, τα οποία προκύπτουν μόνο από ένα απλό ερωτηματολόγιο που έχεις συμπληρώσει. Και πληρώνεις συνδρομή, έτσι, δηλαδή τα περισσότερα δεν είναι και δωρεάν. Ποια είναι η γνώμη σου γύρω από αυτό? Δηλαδή, σίγουρα είναι κάτι εύκολο για τη γενιά μας να τα έχει όλα στο κινητό της, αλλά μπορεί να είναι και επικίνδυνο κάποιες φορές. Κοίτα να δεις, θεωρώ κάθε πράγμα γενικά έχει μια θετική και μια αρνητική πλευρά. Δηλαδή, από τη μία μπορεί να δράσει κάτι τέτοιο ως κίνητρο για κάποιον, έτσι ώστε να κάνει κάποιες αλλαγές στη ζωή του που υπό άλλες συνθήκες πιθανόν να μην έκανε. Οπότε, ως προς αυτόν τον τρόπο, μπορεί να έχει μια θετική επίδραση. Απ' την άλλη, σίγουρα δεν προσφέρει μια εξατομίκευση. Δηλαδή, απαντάμε ένα ερωτηματολόγιο, μετά με βάση κάποιο αλγόριθμο θα μας βγάλει κάποιες προτάσεις, αλλά δεν λαμβάνει υπόψη πολλά ζητήματα που μπορεί να επηρεάσουν γενικά την θρέψη του ατόμου και το τελικό αποτέλεσμα. Συν ότι δεν παρέχουν κάποια διατροφική εκπαίδευση, που για μένα αυτό είναι το πιο βασικό. Όταν κάποιος επιλέγει να κάνει κάποια παρέμβαση στη διατροφή του, ή ειδικότερα κάποια συνεδρία με κάποιο διατροφολόγο, το πιο βασικό κομμάτι για μένα είναι το κομμάτι της διατροφικής εκπαίδευσης. Δηλαδή, ένα διαιτολόγιο, μπορεί να το πάρει κάποιος να το ακολουθήσει για κάποιο καιρό, να έχει κάποιο αποτέλεσμα. Αν δεν υπάρχει όμως η κατάλληλη εκπαίδευση, θεωρώ είναι λίγο δώρο άδωρον. Δηλαδή, πολλές φορές λέω και το συζητάω αυτό με κάποια άτομα τα οποία συνεργαζόμαστε, έρχονται σε μένα. Οι περισσότεροι από αυτούς έχουν κάνει στο παρελθόν και άλλες προσπάθειες.
είτε μόνοι τους, είτε έχοντας επισκεφτεί κάποιον άλλο διατροφολόγο, και έρχονται σε μένα και ξέρετε, περιμένουν το κλασικό χαρτί της δίαιτας, να το πάρουν, να το βάλουν στο ψυγείο, να βλέπουν με ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα στο μυαλό τους, πόσο καιρό θα μου πάρει να χάσω τα κιλά, πόσα κιλά μπορώ να χάνω το μήνα. Οι περισσότεροι από αυτούς κιόλας τη μέρα πριν έρθουν έχουν κάνει ένα τεράστιο γεύμα, γιατί έχουν στο μυαλό τους ότι θα πάω στο διατροφολόγο, που δεν με ξέρουν βέβαια εμένα πιο πριν, αλλά έχουν στο μυαλό τους ότι θα πάω στο διατροφολόγο, οπότε ας φάω σήμερα. Οπότε με όλο αυτό μπαίνουν σε ένα πολύ περιοριστικό μοτίβο και λόγω λανθασμένων πεποιθήσεων γύρω από το κομμάτι της διατροφής, και ξεκινάνε να κάνουν μια προσπάθεια έχοντας ήδη λανθασμένο mindset πίσω από αυτό. Γιατί ξαναλέω, γενικά όταν μπαίνουμε σε μια προσπάθεια όσον αφορά το κομμάτι της διατροφής, το πιο βασικό είναι το κομμάτι της εκπαίδευσης και να εφαρμόζουμε κάτι το οποίο μας αρέσει και είναι βιώσιμο για μας, έτσι ώστε να μπορούμε να το κρατήσουμε για περισσότερο καιρό. Η πλειοψηφία των ανθρώπων που έρχονται σε σένα θέλουν να χάσουν κιλά για αισθητικούς λόγους, ή μπορεί να έρθει κάποιος και να σου πει ότι εγώ θέλω να φτιάξω τη διατροφή μου? Δηλαδή, εγώ για παράδειγμα, πέρσι είχα πάει σε ένα διατροφολόγο στην Αθήνα, γιατί ήθελα απλά να φτιάξω τη διατροφή μου. Είχα φτάσει σε ένα σημείο που ένιωθα τον οργανισμό μου ότι δεν είναι καλά, δεν έτρωγα καλά. Δεν το έφτιαξα βέβαια στην Αγγλία που έμεινα για άλλους λόγους, αλλά δεν ήταν ο σκοπός μου να χάσω κιλά. Τελικά, κοιτάμε την εμφάνιση ή κοιτάμε την υγεία? Λίτα, εγώ είμαι στην πρώτη κατηγορία, διαχρονικά. Νομίζω ότι γενικά στην Ελλάδα τα κοιτάμε και τα δύο. Αν έπρεπε να διαλέξω ένα από τα δύο, θα έλεγα ότι οι περισσότεροι κοιτάνε την εμφάνιση. Εντάξει, σε αρκετά μεγαλύτερο ποσοστό θα έλεγα. Και δεν είναι κατακριτέο αυτό σε καμία περίπτωση. Απλά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, να έχουμε συνειδητοποιήσει το πόσο πολύ επηρεάζει η διατροφή μας και το θέμα της υγείας. Έτσι, δηλαδή να το έχουμε αυτό κατά νου. Οπότε, εγώ αυτό που προσπαθώ τουλάχιστον με τα άτομα που συνεργάζομαι και έχουν και εκείνα την όρεξη, είναι παράλληλα με το αποτέλεσμα το οποίο επιδιώκουν, το οποίο στις περισσότερες περιπτώσεις είναι πολύ βάρους, να υπάρχει και διατροφική εκπαίδευση, έτσι ώστε το αποτέλεσμα που θα έχουμε να είναι βιώσιμο, να έχουμε καλλιεργήσει κάποιες συνήθειες και να μπορεί να διαρκέσει στον χρόνο μετά. Ιδάλλως είναι μια διαδικασία που είναι λίγο δώρον-άδωρον, τους εξηγώ πολλές φορές. Δηλαδή, τους κάνω μια παρομοίωση, τους λέω είναι σαν να άρχιστε με πονοκέφαλο, να παίρνετε ένα ντεπών ίσον χαρτί δίαιτας, το κλασικό χαρτί αυτό, και μετά να πηγαίνετε να ξαναχτυπάτε το κεφάλι σας στον τοίχο. Είναι κάπως έτσι. Δηλαδή, αν μπαίνουμε με το mindset ότι είναι κάτι προσωρινό και μετά θα επιστρέψουν στις παλιές μου συνήθειες, προφανώς θα επιστρέψουν και αυτά που μας έκαναν να ξεκινήσουμε την προσπάθεια. Είτε είναι τα κιλά, είτε είναι ένα ανεβασμένο ζάχαρο, είτε είναι καρδιαγγειακά προβλήματα, οποιοδήποτε πρόβλημα έχει ο καθένας. Συμφωνώ, θα πω εγώ, για να περάσω και στο επόμενο κομμάτι που μας αφορά πολύ, αλλά θα πω ότι είναι πολύ ωραίο έτσι στη θεωρία. Και γυρνώντας πίσω, πέρυσι που ήμασταν με την Ελίτα στο Λονδίνο, διαβάζαμε, ήμασταν αγχωμένες, πιεσμένες, και γενικά θεωρώ ότι το άγχος είναι και ένα χαρακτηριστικό της γενιάς μας πάρα πολύ. Και τι κάναμε? Λέγαμε, καλά, θα πάμε στο Tesco και θα πάρουμε τα πατατάκια με το τσέντερ, 2 μπουένο, 1 KitKat, και να μου λέει η Ελίτα, είναι βάλια, σου αξίζει σήμερα. Έχεις κουραστεί τόσο πολύ. Και το ίδιο. Και μετά, πολλές φορές και μέσα από τα TikTok και από το Instagram, βλέπεις πάρα πολύ το να τρώει ο άλλος ένα μπέργκερ, ας πούμε, μπροστά την οθόνη και να λέει, καλά, σήμερα είχα μια πάρα πολύ δύσκολη μέρα, αλλά μου αξίζει, θα το απολαύσω, είναι ένα δώρο στον εαυτό μου. Και το συνδυάζουμε πάρα πολλές φορές έτσι. Και στιγμιαία, όντως, αισθάνεσαι καλύτερα. Δηλαδή, εκείνη την ώρα που τρως τα πατατάκια, εγώ είχα δοκιμάσει ό,τι πατατάκι υπήρχε. Ό,τι θέλετε, μπορώ να σας πω. Πραγματικά. Και με μπύρα και με. Ό,τι μπορείτε να φανταστείς. Ό,τι υπάρχει σε πατατάκι, το έχει δοκιμάσει μάλλον. Να μην πούμε μετά τα αποτελέσματα, τα οποία δεν φαίνονται και κατευθείαν. Αλλά θέλω να πω ότι πολλές φορές συνδέουμε, και ειδικά στη δική μας τη γενιά, ότι το φαγητό με την επιβράβευση. Το ότι από τη στιγμή που είμαι αγχωμένος, πιεσμένος, θα φάω κάτι junk σαν επιβράβευση για να νιώσω καλύτερα. Αυτό πώς αλλάζει, πώς εξηγείται βασικά και πώς μπορεί να αλλάξει, αν μπορεί. Κοίτα, αυτό είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα, θεωρώ. Δηλαδή, θα μπορούσαμε ίσως να κάνουμε παραπάνω από ένα επεισόδιο, δηλαδή 2-3 ολόκληρα επεισόδια, και να συζητούσαμε μόνο γι' αυτό. Δηλαδή, πραγματικά είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Γενικά, εγώ το ονομάζω αυτό τα δίδυμα δέλτα, δηλαδή διατροφή και διάθεση. Πάνε μαζί. Το ένα επηρεάζει το άλλο. Δηλαδή, η διατροφή επηρεάζει τη διάθεση και η διάθεση επηρεάζει τη διατροφή. Ανεξάρτητα το ένα από το άλλο. Δηλαδή, μέσω διατροφής
Υπάρχουν θρεπτικά στοιχεία προφανώς που βελτιώνουν και αποδεδειγμένα πλέον βελτιώνουν τη διάθεση. Μπορεί να είναι κάποια ω3 λιπαρά μέσα από τα ψάρια, μπορεί να είναι κάποια μονοακόριστα λιπαρά από τους ξηρούς καρπούς, μπορεί να είναι κάποια συγκεκριμένα αντιοξυδωτικά που υπάρχουν, ας πούμε, στο κακάο, για παράδειγμα. Οπότε σίγουρα επηρεάζει προς αυτό το κομμάτι. Και μετά το άλλο πολύ μεγάλο κεφάλαιο είναι το πώς επηρεάζει η διάθεσή μας στη διατροφή. Και εκεί πάμε και λίγο σε αυτό που λέμε πλέον το συναισθηματικό φαγητό, που είναι πολύ μεγάλο κομμάτι, το οποίο είναι εν μέρει φυσιολογικό και αποδεκτό, δηλαδή πάντα θα συμβαίνει, υπάρχει στην κουλτούρα μας. Οπότε δεν είναι κατακριτέο σε καμία περίπτωση. Απλώς όταν καταλήγει να γίνεται σε μεγάλο βαθμό, ίσως πρέπει να ψάξουμε κάποιους τρόπους έτσι ώστε να το αντιμετωπίσουμε και να βρούμε άλλους τρόπους που θα μας προσφέρουν και μια επιβράβευση η οποία θα είναι και πιο πραγματική, θα πω εισαγωγικά. Δηλαδή δεν θα είναι η επιβράβευση της στιγμής, θα μας παρέχει, ας πούμε, κάποια επιβράβευση που θα μας κάνει να νιώσουμε καλύτερα και για παραπάνω χρόνο. Είναι απλά κάποια φαγητά, όπως τύπου πιο γλυκά, έτσι, πιο αλμυρά, πιο λιπαρά φαγητά, τα πιο junk που λέμε, τα οποία σου δίνουν την επιβράβευση της στιγμής. Αυτό έχει να κάνει, εντάξει, εξηγείται φυσιολογικά και με τις αυξομοιώσεις στη γλυκόζη στο αίμα, στο ζάχαρο. Δηλαδή, στην ουσία μας ανεβάζουν πολύ απότομα, μας δίνουν ενέργεια απότομα και μετά μας ρίχνουν κιόλας απότομα. Και όταν πέφτει η γλυκόζη στο αίμα απότομα, είναι που πέφτει η διάθεσή μας πιάνουν ακόμη περισσότερες μετά υπογλυκαιμίες. Οπότε είναι λίγο πολύ ένας φαύλος κύκλος όλο αυτό. Κάτι που ανέφερες πιο πριν, το οποίο το έχω βιώσει και νομίζω ότι πάρα πολύ το περνάνε αυτό. Όταν μπαίνουν σε ένα πρόγραμμα διατροφής, σε μια τέτοια προσπάθεια. Θυμάμαι ότι εγώ είχα πάρει πολύ βάρος μετά τις Πανελλήνιες, όπως φαντάζομαι ότι πολλά παιδιά. Οπότε είχα μπει σε μια διαδικασία. Τέλεια, αυτές οι Πανελλήνιες. Καταστροφή. Μετά είχα μπει σε μια διαδικασία διατροφής, κανονικά με διατροφολόγο, στην Αθήνα κι εγώ, και θυμάμαι το ότι την ημέρα που είχα ραντεβού τη θεωρούσα σαν cheat day, ας πούμε. Μόνη μου εγώ το έκανα αυτό, χωρίς να μου το έχει πει, αλλά ήταν τύπου επιβράβευση. Και μπορεί, θυμάμαι, σε μία μέρα να έτρωγα μία πίτσα που είχε και γύρω-γύρω το Philadelphia Extra στο ζυμάρι. Μία σοκολάτα γίγας, μερικά μικρο σοκολατάκια και το κανονικό φαγητό που μπορεί να υπήρχε στο σπίτι, και μετά εννοείται ότι, εντάξει, ήθελες κάπως αυτό να το αποβάλεις. Δεν είχα φτάσει σε αυτό το σημείο, αλλά θυμάμαι πόσο πολύ πόνο μετά είχα στο στομάχι μου, πόσο χάλια ένιωθα που είχα καταναλώσει όλο αυτό το φαγητό. Ωστόσο, όλη την εβδομάδα περίμενα να έρθει αυτή η μέρα. Και έτσι λειτουργούσε το μυαλό μου. Αυτό ίσως συνέβαινε επειδή η διατροφή σου όλη τη βδομάδα ίσως δεν ήταν αυτό που θα έπρεπε να είναι, εισαγωγικά, και λέω έπρεπε, δεν ήταν αυτό που θα σου τέριαζε και θα ήταν 100% φτιαγμένη για σένα, γιατί είναι άλλο πράγμα η υγιεινή διατροφή και άλλο πράγμα η τέλεια διατροφή. Η τέλεια διατροφή δεν χρειάζεται να είναι μόνο υγιεινή. Πρέπει να είναι εξατομικευμένη, να μας αρέσει, να έχει τις εισαγωγικά ατασταλίες της μέσα. Εντάξει, που προσωπικά δεν τις θεωρώ ατασταλίες, το θεωρώ πολύ φυσικό, απλά το λέω έτσι για να το καταλαβαίνουμε όλοι. Οπότε, αν η διατροφή που κάνουμε είναι πολύ περιοριστική, είναι πολύ πιο πιθανό μετά να οδηγήσει και σε τέτοια ξεσπάσματα συναισθηματικής κατανάλωσης, φαγητού, υπερφαγικά επεισόδια, και να μπούμε μετά σε αυτό το φαύλο κύκλο που λέγαμε. Οπότε, για μένα και αυτό προσπαθώ να το περάσω και στα άτομα τα οποία συνεργαζόμαστε. Είναι πολύ βασικό η διατροφή του ατόμου να είναι αυτό που λέμε τέλεια για αυτόν. Και ας μην είναι η πιο υγιεινή διατροφή που υπάρχει εκεί έξω, να προσαρμόζεται στο άτομο, στην καθημερινότητά του, στις συνήθειές του, σε αυτά που του αρέσουν, σε αυτά που δεν του αρέσουν, και να είναι η τέλεια διατροφή για αυτόν. Οπότε η διατροφή, ας πούμε, η τέλεια για μένα είναι διαφορετική λογικά από τη διατροφή τη δική σου Βάλη, τη δική σου Ελίτα. Παρόλο που οι κανόνες υγιεινής διατροφής είναι κοινοί για τους τρεις από εμάς, η τέλεια διατροφή για τον καθένα από εμάς πιθανότητα είναι διαφορετική. Είναι και άλλα πράγματα που μας αρέσουν. Δηλαδή, εγώ π.χ. δεν τρώω πολλά φαγητά. Δεν μπορώ να ακολουθήσω στο YouTube ένα βίντεο που θα λέει What I eat in a day και να πω θα κάνω κι εγώ αυτό, γιατί π.χ. εμένα δεν μ' αρέσει, ξέρω εγώ, το φυστικό βούτυρο. Όντως δεν μ' αρέσει. Αλλά για να πω και εγώ την προσωπική μου εμπειρία για τα κιλά, εγώ πήρα πολλά κιλά μετά τις Πανελλήνιες στο πρώτο έτος, που και εκεί είναι παγίδα, γιατί ξαφνικά από το σπίτι που μέχρι και σουβλάκι
ότι το σουβλάκι ήταν σπιτικό από τη μαμά μου. Δηλαδή δεν μπορούσαμε να πάμε απ' έξω σουβλάκι. Ξαφνικά πήγα στην Αθήνα και είπα παράδεισος. Παίρνεις σουβλάκι όποτε θέλεις, πίτσα, μπέργκερ, πατατάκια, πηγαίνεις εσύ σούπερ μάρκετ, άρα μπορείς να είσαι όλη την ώρα στο διάδρομο με τις σοκολάτες. Άρα πραγματικά είχα αισθανθεί μια πλήρη απελευθέρωση, αλλά πήρα 10 κιλά, σκεφτείτε. Το λάθος το δικό μου ήταν ότι ξαφνικά το Πάσχα του πρώτου έτους, όταν άρχισα να μην νιώθω καλά με το σώμα μου. Και αυτό δεν είχε να κάνει με εμφάνιση, γιατί δεν είχα πάρει κάποια κιλά που να ήταν απαγορευτικά στην υγεία μου, απλά δεν αισθανόμουν καλά με το σώμα μου. Γιατί ο καθένας θεωρώ έχει τα δικά του κιλά που τον κάνουν να νιώθει εντάξει με τον οργανισμό του. Και είπα θα σταματήσεις θα προσέχει. Το λάθος που έκανα ήταν ότι έκανα μόνη μου δίαιτα. Δίαιτα εννοώ ότι δεν απευθύνθηκα σε κάποιον ειδικό να ρωτήσω, με αποτέλεσμα να κόψω από μόνη μου φαγητά που θα μπορούσα να τα αντικαταστήσω ή να έχω μια πιο ισορροπία. Και όντως τα έχασα τα κιλά με τη δική μου την πειθαρχία σε αυτή την απαγορευτική δίαιτα που δεν ήταν κάτι επικίνδυνο. Αλλά, για παράδειγμα, το βράδυ μπορεί να μην έτρωγα, με αποτέλεσμα να γουργορίζει η κοιλιά μου, που θα μπορούσα να το αντικαταστήσω με άλλα γεύματα, αν είχα πάει σε κάποιον ειδικό. Γι' αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να μην καταπιέζει, γιατί αυτοί οι μήνες ήταν μήνες καταπίεση. Θα μπορούσα να χάσω τα κιλά με έναν τρόπο διαφορετικό, με έναν πιο υγιεινό τρόπο και να μην δυσανασχετώ κιόλας. 100%. Είναι πολύ βασικό αυτό. Και είναι βασικό, θεωρώ, για μένα να μην φτάνουμε στο άλλο άκρο να δαιμονοποιούμε και τροφές. Δηλαδή, για μένα, εφόσον δεν υπάρχει κάποιο πολύ συγκεκριμένο πρόβλημα υγείας, δεν θεωρώ ότι υπάρχει κάποια τροφή η οποία, αυτό που λέμε, απαγορεύεται ή κάποια τροφή που παχαίνει. Καμία τροφή δεν παχαίνει στη σωστή ποσότητα, έτσι. Είναι συνήθως η ποσότητα η οποία κάνει κάποια τροφή να μας δημιουργεί πρόβλημα. Αυτό μπορεί να γίνει, ας πούμε, ακόμα και με το νερό. Ας πούμε, αν κάποιος πιει πάρα πολύ νερό, μπορεί να πάθει μια υπονατριεμία, να έχει πρόβλημα υγείας. Το λέω τώρα στην ακραία περίπτωση για να καταλάβουμε ότι κάθε πράγμα στην ακατάλληλη ποσότητα μπορεί να μας δημιουργήσει πρόβλημα, έτσι. Οπότε, καλή ώρα τώρα από το παράδειγμα της σοκολάτας. Ένας κλασικός διάλογος που έχω εδώ με πελάτες του γραφείου μου είναι κάθε πότε μπορώ να τρώω, ας πούμε, μια μικρή έτσι, μαύρη σοκολάτα, αλλά είναι μαύρη σοκολάτα. Και τους εξηγώ ότι ναι, μαύρη σοκολάτα είναι πιο ποιοτική από τη σοκολάτα γάλακτος, ας πούμε, και λόγω των αντιοξειδωτικών που συζητήσαμε προηγουμένως, που έχει το κακάο, λόγω της μεγαλύτερης περιεκτικότητας που έχει η σοκολάτα υγεία στο κακάο. Αλλά αν αυτό είναι κάτι το οποίο δεν σου αρέσει και το κάνεις απλά για να το κάνεις, δεν έχει κάποιο νόημα αυτό. Οπότε μπορείς πολύ απλά να φας τη σοκολάτα που θέλεις, όταν θέλεις να τη φας, και απλά να συνεχίσεις με τις οδηγίες που έχουμε συζητήσει μαζί σταδιακά και να προχωρήσεις. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνεις κάτι το οποίο θα το κάνεις μόνο και μόνο για να το κάνεις χωρίς να σε ικανοποιεί. Σωστά. Ωστόσο, να πω εδώ το ότι, γιατί είπαμε πάρα πολύ για τα φοιτητικά χρόνια και για τις πανελλαδικές που πήραμε κιλά, αλλά ένας άλλος λόγος ενδεχομένως, και φαίνεται αυτό το ότι γράφεται πολύ, τουλάχιστον σε άρθρα, όχι σε έρευνες, αλλά υποστηρίζεται από τη Gen Z, το ότι ξέρεις κάτι, το να αρχίσω μια υγιεινή διατροφή εμένα θα μου κοστίσει πάρα πολύ. Μου είναι πολύ πιο οικονομικό το να πάω να πάρω ένα μικρό σακουλάκι πατατάκια, να πάρω μία σοκολάτα, να φάω ένα μακ το μεσημέρι. Ειδικά στην Αγγλία ήταν τεράστιες οι διαφορές στις τιμές. Δηλαδή, θυμάμαι να είμαστε με την Ελίτα στο McDonald's και να μου λέει 3 λίρες, ένα μπέργκερ, μία παράτηση. Τα μακ θεωρώ δεν υπάρχει πιο αντιπροσωπευτικό παράδειγμα. Κάποια στιγμή όταν ήμουν φοιτητής στην Αθήνα είχαν μπέργκερ, ίσως ακόμα το έχουν, με 1 ευρώ. Οπότε, ξέρεις, εντάξει, εγώ προσωπικά, ενώ θα φάω εννοείται junk food, τα Mac, ας πούμε, συγκεκριμένα δεν μου άρεσαν ποτέ, να είμαι ειλικρινής. Προτιμούσα, ας πούμε, να πάω να φάω σουβλάκι, να το ευχαριστηθώ περισσότερο. Αλλά, ας πούμε, έβλεπα και πολλούς φίλους που είχα και επειδή ήμουν και αθλητής στο Απόλλω, οπότε κάναμε πολλές ώρες προπόνηση και τα λοιπά και μετά πολλές φορές πήγαμε και τρώγαμε όλοι μαζί. Έβλεπα αυτό με τα Mac, ας πούμε, έπαιζε πάρα πολύ και επειδή ήταν και πολύ οικονομικά, πηγαίναμε και καθόμασταν και μπορεί να έβλεπες στο τραπέζι πύργους από μπέργκερ και κοκακόλες δίπλα. Light, βέβαια, ή zero πάντα οι κοκακόλες. Και να μας έβλεπες με τα μπέργκερ και ήταν κυρίως επειδή ήταν έτσι τόσο οικονομικά. Ήταν τόσο οικονομικά και είναι και λίγο και η μόδα. Θεωρώ ότι είναι ένας συνδυασμός. Ωστόσο, στο κομμάτι του budget είναι λίγο ψευδαίσθηση το ότι δεν μπορούμε να ακολουθούμε μια υγιεινή διατροφή σε ένα normal budget. Είναι όντως πολύ πιο οικονομικά τα junk food, τα snacks ή παρουσιάζονται σαν πιο οικονομικά και το έχουμε έτσι στο μυαλό μας.
Κοίτα, η αλήθεια είναι, αν τα βάλουμε κάτω, θεωρώ ότι γενικότερα είναι ένας μύθος αυτός που κυκλοφορεί. Ίσως αυτό ισχύει με κάποιες επιλογές που μπορούμε να βρούμε σε φαγητό έξω, σε κάποιο ταχυφαγείο, έτσι, εστιατόριο, ψητοπολείο κτλ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, έτσι ώστε να κρατήσουμε τη διατροφή μας να είναι και θρεπτική και να είναι και σε ένα αρκετά χαμηλό budget. Θεωρώ ότι το πιο βασικό κομμάτι έχει να κάνει με τον προγραμματισμό των γευμάτων μας και γενικότερα της διατροφής μας. Δηλαδή, θεωρώ ότι αυτό είναι που πρέπει να βάλουμε σε προτεραιότητα. Και μετά υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε όταν ψωνίζουμε, ας πούμε, στο σούπερ μάρκετ, όταν προετοιμάζουμε τα γεύματά μας, έτσι ώστε να εξοικονομήσουμε χρήματα. Αλλά το πρώτο είναι, θεωρώ, να βάλουμε ένα πρόγραμμα, έτσι ώστε να μας βοηθήσει και σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, θα μας βοηθήσει και σε άλλα κομμάτια, να κάνουμε πιο ποιοτικές επιλογές γενικότερα, αλλά θα μας βοηθήσει και στο κομμάτι της οικονομίας στη διατροφή μας. Ακριβώς. Και είναι λίγο σήμερα το ότι υπάρχει, για παράδειγμα, το e-food, δηλαδή πολύ εύκολα θα βρεις σε όλα τα καταστήματα, υπάρχουν προσφορές. Επίσης, η γενιά μας δουλεύουν πολλές ώρες, είναι πολλές ώρες εκτός σπιτιού, μπορεί να γυρίσουν αργά το βράδυ και δεν το προτεραιοποιούν. Δηλαδή, δεν θα σκεφτείς να κάτσω μια ώρα να μαγειρέψω. Θα προτιμήσεις να πας μια βόλτα εκείνη την ώρα και την επόμενη μέρα ξέρεις ότι κάτι θα παραγγείλεις. Αυτό θεωρείς πώς μπορεί να οργανωθεί καλύτερα? Όταν λες προγραμματισμός, δηλαδή, τι θα συμβούλευες, τι tips θα έδινες? Κοίτα, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Ο προγραμματισμός είναι στην ουσία το skill που λέμε, η ικανότητα που πρέπει να έχει κάποιος. Από εκεί πέρα, αυτή είναι και μια μέθοδος που χρησιμοποιώ πάλι εν μέσω συνεδριών, έτσι ώστε να καλλιεργήσουμε αυτό που είπαμε, συνήθειες που θέλουμε να υπάρχουν. Βάζω τον άλλο να σκεφτεί τι θα τον βοηθούσε να προγραμματίσει περισσότερο το κομμάτι της διατροφής του. Αυτό μπορεί να είναι, ας πούμε, να βάλει μια υπενθύμηση στο κινητό του μια φορά τη βδομάδα να πάει ένα σούπερ μάρκετ. Γιατί πολλές φορές καταλήγουμε να μην έχουμε πάει καν σούπερ μάρκετ, ας πούμε, και να θέλουμε να παραγγείλουμε κάτι απ' έξω. Μετά μπορεί να είναι πάλι να βάλει, ας πούμε, να κλείσει λίγο χρόνο στο πρόγραμμά του, μια Κυριακή, ας πούμε, που μπορεί να μην δουλεύει. 2 ώρες, 1 ώρα, μισή ώρα, έτσι ώστε να μαγειρέψει 1 ή 2 φαγητά, να τα μεριδοποιήσει και να έχει φαγητό σχεδόν έτοιμο για όλη την εβδομάδα. Αυτό μπορεί να είναι να βρει, ας πούμε, 15 λεπτά, να πλύνει, ας πούμε, μια σαλάτα, να την κόψει και να έχει σαλάτα πάλι έτοιμη για 3 ή 4 μέρες στο ψυγείο. Οπότε, κάνοντας αυτό το πράγμα, μπορούμε πρακτικά να ασχοληθούμε, ας πούμε, 1 ή 2 φορές την εβδομάδα και να έχουμε φαγητό έτοιμο για όλη την εβδομάδα. Οπότε θεωρώ αυτό από μόνο του εξοικονομεί πολλά χρήματα. Ειδικά με τα χρήματα, ας πούμε, που θα ξοδεύαμε, αν παραγγέλναμε τις περισσότερες μέρες από αυτές απ' έξω, δεν είχαμε κάτι έτοιμο, γιατί είναι πολύ φυσιολογικό και όλοι το κάνουμε σε έναν βαθμό, έτσι. Δηλαδή να δουλεύουμε, γιατί όλοι έχουμε τώρα υποχρεώσεις πολλές. Οπότε είναι πολύ φυσιολογικό όταν γυρνάς, ας πούμε, και είσαι κουρασμένος στο σπίτι, να μην έχεις τη διάθεση να κάτσεις να μαγειρέψεις, ας πούμε. Οπότε σίγουρα θα καταφύγεις σε κάτι πιο εύκολο. Οπότε αν έχεις κάτι μπροστά σου ή στο ψυγείο έτοιμο ή με 5 λεπτά, ας πούμε, προσπάθεια, το πιθανότερο είναι ότι θα προτιμήσεις και αυτό. Σωστά, αλλά ακόμα και έξω, ας πούμε, μέσα στην ημέρα, ακόμα και για snacking, υπάρχουν πιο υγιεινές επιλογές. Δεν είναι το ότι απαραίτητα πρέπει να πάρω, ας πούμε, τη σοκολατίτσα ή να πάρω ένα ντόνατ. Είναι λίγο πάνω σε εμάς το τι θα επιλέξουμε, σωστά. Δηλαδή και στο ίδιο budget, αν πάω να πάρω μία μπανάνα, το κόστος είναι ίσως και χαμηλότερο από το να πάρω μία σοκολάτα. Ισχύει αυτό. Σχετικά με το κομμάτι του προγραμματισμού και τα snack, ακόμα και σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, μπορούμε να έχουμε κάποια έτοιμα μικρά snack, ας πούμε, που μας αρέσουν στην τσάντα μας. Τώρα μπορεί να είναι λίγα αποξηραμένα φρούτα με λίγους ξηρούς καρπούς. Μπορεί να είναι, ας πούμε, κάποια κρακεράκια με δημητριακά ολικής άλυσης, ας πούμε. Μπορεί να είναι οτιδήποτε αρέσει στον καθένα. Απλά ανέφερα τώρα 2 ενδεικτικά, τα οποία μπορούμε να τα έχουμε, ας πούμε, στη τσάντα μας, στο backpack μας, στο γραφείο μας, σε ένα σιρτάρι δίπλα στο γραφείο μας, έτσι ώστε τη στιγμή που πεινάμε να είναι σε μέρος εύκολο, προσβάσιμο, έτσι ώστε να κάνει και τη συμπεριφορά ακόμα πιο εύκολη. Και μετά έχει να κάνει, βέβαια, αυτό το κομμάτι έχει να κάνει πάλι και με το κομμάτι της διατροφικής εκπαίδευσης. Δηλαδή, προφανώς θέλουμε να διαμορφώσουμε ένα περιβάλλον έτσι ώστε να είναι ευνοϊκό για να κάνουμε τη συγκεκριμένη συμπεριφορά. Απλά πρέπει να έχουμε μπει και στο τρυπάκι, να ξέρουμε γιατί αυτό είναι καλύτερο, ας πούμε, από το να πάρουμε ένα ντόνατς. Αν απλώς καταναλώνουμε φαγητό απλά και μόνο για να το καταναλώσουμε, προφανώς δεν θα μας ενδιαφέρει τι θα είναι αυτό. Απλά θα φάμε το πρώτο πράγμα που θα βρούμε μπροστά μας για να κατευνάσουμε το στομάχι μας ή να νιώσουμε καλύτερα απλά εκείνη τη στιγμή, αν είμαστε πιεσμένοι ή οτιδήποτε, και θα προχωρήσουμε. Οπότε πάλι επιστρέφω στο κομμάτι της διατροφικής εκπαίδευσης και του πόσο σημαντική είναι.
Που σε αυτό που λες, επειδή ξαναγυρνάω στο ότι είμαστε μια γενιά που είμαστε πάρα πολύ μέσα στα social media, δεν θα ήταν μια έξυπνη, πάρα πολύ απλή κίνηση το να πάμε να ακολουθήσουμε κάποιους ειδικούς όπως εσύ που ανεβάζεις tips μέσα στη μέρα, ανεβάζεις πληροφορία για το ποια είναι η διατροφική αξία κάποιας τροφής, τι μπορούμε να κάνουμε, να φτιάξουμε εύκολα στο σπίτι μας, από το να πάμε να ακολουθούμε μόνο λογαριασμούς που θα πάρουν το μπέργκερ, θα το φάνε με έναν πολύ ελκυστικό τρόπο, οπότε όλο το feed μας θα είναι μπέργκερ, μετά σούσι, μετά κάτι άλλο και άτομα που απλά τρέφονται με αυτόν τον τρόπο, από το να εκτιθέμεθα και σε τέτοια πληροφορία, χρήσιμη όντως. Δηλαδή, αν ανοίξω εγώ το Instagram μου και βλέπω τέτοια post χρήσιμα, αντίστοιχα σαν αυτά που ανεβάζεις και εσύ, θα μου αρχίσει να μου δημιουργείται αυτό στο μυαλό. Θα αρχίσω να μπαίνω σε αυτή τη λογική. Αν όμως βλέπω μόνο influencers ή εικόνες από τέλεια instagramικά φαγητά, τέλεια junk food, new spots to try και όλα αυτά, είναι λογικό και εμένα να μου δημιουργηθεί αυτή η διάθεση και να μπω σε αυτή τη λογική και μετά δεν θα καταλάβω πώς η διατροφή μου ενδεχομένως έχει χαλάσει ή πώς πήρα βάρος. 100%. Νομίζω... Έτσι είναι, Βάλια, συμφωνώ απόλυτα και θεωρώ είναι στο χέρι μας το πώς θα χρησιμοποιήσουμε τα social media υπέρ ή κατά εμάς, οπότε σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλοί επιστήμονες εκεί έξω με άπειρη πληροφορία, δημιουργούν περιεχόμενο εξαιρετικό, evidence-based, που είναι το πιο βασικό για μένα. Οπότε θεωρώ είναι πολύ βασικό να τσεκάρουμε τα άτομα που σε πρώτη φάση ακολουθούμε στα social media, να δούμε ποιος είναι αυτός που μιλάει, ας πούμε, για διατροφή. Έχει τα απαραίτητα εχέγγυα για να μπορεί να το κάνει αυτό. Έχει, ας πούμε, τα πτυχία, έχει τα μεταπτυχιακά, έχει, ας πούμε, κάποια προϋπηρεσία πάνω στο αντικείμενο αυτό. Ή απλώς, ας πούμε, έχει ένα ωραίο καλή σώμα και με πάτημα αυτό μιλάει και δίνει διατροφικές συμβουλές. Είναι και αυτό μεγάλο πρόβλημα, θεωρώ. Και θέλει προσοχή, γιατί υπάρχουν διαφορετικές ομάδες εκεί έξω που μπορεί να ακούσουν κάτι το οποίο μπορεί, ας πούμε, για μένα να μην είναι επιβλαβές, αλλά μπορεί, ας πούμε, για κάποιον άλλο να είναι. Και μου έχει τύχει αυτό, δηλαδή το λέω, είναι ένα παράδειγμα το οποίο μου έχει τύχει και παραπάνω από μία φορές, άτομα τα οποία έχουμε συνεργασία, να είχαν ακούσει στο παρελθόν κάποια συμβουλή από κάποιον εισαγωγικά influencer μέσα από τα social media, η οποία όμως να ήταν εντελώς λανθασμένη για τη δική τους περίπτωση και να τους έχει δημιουργήσει πρόβλημα. Οπότε είναι real life παράδειγμα αυτό. Θέλει μεγάλη προσοχή και να προσπαθήσουμε να αξιοποιήσουμε τα social media υπέρ μας. Δηλαδή παίρνοντας πληροφορίες που παλιότερα μπορεί να πληρώναμε, ας πούμε, για να παίρνουμε αυτές τις πληροφορίες, πλέον υπάρχουν προσβάσιμες ελεύθερα, οπότε θεωρώ θέλει λίγο προσοχή προς αυτό το κομμάτι. Ναι, παίρνεις όλες τις πληροφορίες και μετά εσύ πρέπει να το ψάξεις. Όπως για τους influencers, πολλές φορές μπορεί να προωθούν και προϊόντα. Δηλαδή, μπορεί να προωθούν ένα snack και να έχουν μια συνεργασία με την εταιρεία. Άρα, εσύ μπορεί, επειδή θαυμάζεις εισαγωγικά το συγκεκριμένο influencer, να προβείς στα αντίστοιχα προϊόντα χωρίς να ψάξεις. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι το οποίο γενικά μου προκαλεί έτσι μια απορία και το συζητούσα με τη Βάλια. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί να παρακολουθήσει κάποιος στο TikTok έναν άλλον ο οποίος τρώει τηγανιτές πατάτες, για παράδειγμα. Γιατί υπάρχουν αυτά τα trends και μπορεί να είναι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να έχουν 20-25 χιλιάδες followers ή στο TikTok, δεν ξέρω πώς λέγεται, και απλά το μόνο που κάνουν είναι εκείνη την ώρα να είναι ένα βιντεάκι που τρώνε τηγανιτές πατάτες ή ένα μπέργκερ. Ποιος είναι ο λόγος που μας προκαλεί το ενδιαφέρον να το παρακολουθήσουμε? Αν ήταν κριτική σαλάτα ή μια ελληνική σαλάτα ή ένα σολομό, δεν νομίζω ότι θα είχε την ίδια ανταπόκριση. Η αλήθεια είναι, αυτή την ερώτηση την έχω και εγώ, οπότε δεν έχω ξεκάθαρη απάντηση σε αυτό. Θεωρώ ότι και πολλοί το κάνουν τρώγοντας και οι ίδιοι κάποιο junk food συνήθως. Θεωρώ ότι, δεν ξέρω, προσφέρει κάποια ανταμοιβή εκείνη τη στιγμή που δεν μπορώ να την εξηγήσω. Αλλά βλέπω και εγώ πλέον είναι τόσοι πολλοί αυτοί οι λογαριασμοί που κάνουν λίγο πολύ το ίδιο πράγμα. Ή food fights, ακόμα πιο ακραία. Ποιος θα φάει πιο γρήγορα τεράστιες ποσότητες φαγητού. Ναι. Και αυτό, σωστά. Ίσως επειδή το έχουμε όλο αυτό το junk στο μυαλό μας σαν νοοτροπία πιο απαγορευμένο, οπότε ό,τι πιο απαγορευμένο... Θα το πενεχοποιείς. Ναι, το απενεχοποιούμε, δηλαδή ξέρουμε ότι δεν κάνει καλό όντως το να εκτίθεσαι και να τρως τόσες μεγάλες ποσότητες junk food, οπότε
ξέρεις ότι είναι κάτι που σε εισαγωγικά απαγορεύεται. Άρα όταν το βλέπω, εμένα με εξτάρει, γιατί ο άλλος κάνει κάτι απαγορευμένο. Είναι μια εξήγηση που έχω δώσει εγώ. Σωστό. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο και να πω ότι κι εγώ πολλές φορές θα κάτσω και θα δω τέτοια βίντεο, χωρίς να μπορώ να καταλάβω γιατί ξοδεύω αυτά τα λεφτά. Τις πατάτες, Ζιβάλια, γι' αυτό είπα το συγκεκριμένο παράδειγμα. Εντάξει, μην δώσουμε παραπάνω λεπτομέρειες, αλλά ναι, είναι μια influencer που τρώει πατάτες συγκεκριμένα και έχει γίνει χαμός. Από αυτό. Ή δεν ξέρω, επειδή θες να το φας υποσυνείδητα, λες μήπως σου δημιουργήσει την επιθυμία μετά να φας. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Η αλήθεια είναι, θεωρώ, λίγο πολύ όλοι τα έχουν παρακολουθήσει αυτά τα βίντεο, κάποια τέτοια βίντεο, γιατί σίγουρα σου εξητάρουν και την περιέργεια στην αρχή. Απλά θεωρώ με το να είναι τόσα πολλά πλέον εκεί έξω, πάμε λίγο προς το άλλο άκρο. Δηλαδή, πλέον έχουμε απενοχοποιήσει το junk food, θεωρώ, οι περισσότεροι από εμάς τουλάχιστον. Το θεωρούμε κάτι πολύ φυσιολογικό πλέον στη ρουτίνα μας και πάμε να ενοχοποιήσουμε, πάμε προς το άλλο άκρο. Πάμε να ενοχοποιήσουμε το πιο healthy food, ας πούμε. Δηλαδή, σε τέτοια βιντεάκια, ας πούμε, έχω δει π.χ. μιας και το αναφέρουμε τώρα, παραδείγματα που μπορεί να είναι κάποια επιλογή για σαλάτα, ας πούμε, ή κάποια επιλογή χωρίς ζάχαρη, ή κάποιο γλυκό με στέβια, ή κάποια, εν πάση περιπτώσει, σε γενικές γραμμές πιο εναλλακτική επιλογή. Και βλέπω ότι είναι κατακριτέα. Δηλαδή, αν είναι, ας πούμε, 2 ή 3 άτομα στο βίντεο, είναι κατακριτέα. Αυτό το βλέπω και πάλι real life. Δηλαδή, βλέπω, ας πούμε, το βλέπω πολύ σε παιδιά αυτό, η αλήθεια είναι. Παιδιά που πάνε ακόμα στο σχολείο, είτε είναι παιδιά δημοτικού, γυμνασίου ή και λυκείου. Όταν κάνουν μια συζήτηση. Gen Z. Ακριβώς. Ναι, και φοιτητές θεωρώ. Δηλαδή, έχει μεγάλο target group. Κάνουν μια συζήτηση, ας πούμε, σχετικά με τη διατροφή τους και συζητάμε κάποιες επιλογές πιο θρεπτικές που θα μπορούσαν να έχουν για κάποιο σνακ, ας πούμε. Και φτάνουμε στο σημείο να συζητάμε για κάτι το οποίο θα μπορούσαν να έχουν προετοιμάσει από το σπίτι. Πολλές φορές ακούω την απάντηση «Δεν θέλω γιατί θα με κοροϊδεύουν τα άλλα παιδιά από το σχολείο που ψωνίζουν από το κηλικείο και εγώ θα φέρνω από το σπίτι». Που λέμε. Αυτό έχει συμβεί αρκετές φορές με παιδιά κυρίως δημοτικού και γυμνασίου. Δεν θεωρείται εισαγωγικά, ας πούμε, να κουβαλάς κάτι από το σπίτι σου, το οποίο, εντάξει, περισσότερες φορές μην γελιόμαστε, θα είναι πιο θρεπτικό από το να πάρεις κάτι από το κηλικείο, ας πούμε, του σχολείου. Και είναι, άμα το καλοσκεφτούμε, είναι περίεργο αυτό. Δηλαδή, έχουμε φτάσει πλέον σε αυτό το σημείο. Να θεωρείς αγαπητός, ας πούμε, αν φέρεις πατατάκια, οτιδήποτε, κάποια σοκολάτα, ας πούμε, και τη μοιραστείς και με τα παιδιά, παρά αν φέρεις, ας πούμε, κάτι από το σπίτι πιο θρεπτικό κτλ. Σίγουρα το βλέπουμε και από τα social media, αυτό που λέγαμε πριν, ότι δεν θα έχει την ίδια απήχηση ένα υγιεινό γεύμα από ένα junk. Αλλά θα έλεγα ότι υπάρχει και η άλλη πλευρά, πάλι μέσω των social media, που είναι κάποιοι που είναι υπέρμαχοι της υγιεινής διατροφής, του υγιεινού τρόπου ζωής και ακολουθούν και κάποιες μεθόδους που δεν ξέρουμε αν αντέχει ο οργανισμός μας να τις ακολουθήσει, αν πρέπει να τις ακολουθήσει, όπως είναι η keto διατροφή ή όπως είναι το fasting, και υπάρχουν και αντίστοιχα challenges. Πολλές φορές δηλαδή λέει στο social media κάνε join αυτό το challenge, πάμε να κάνουμε ένα μήνα fasting, ας πούμε, και γράψει τα αποτελέσματα. Που και αυτά είναι trends που δημιουργούνται και αυτά είναι φαινόμενα της γενιάς μας. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω ότι όντως τι σχέση έχουν με την διατροφή, είναι κάποια εργαλεία, πάλι πρέπει να πάρουμε μια συμβουλή πριν τα ακολουθήσουμε, ή είναι απλά κάνουμε πλάκα και δεν έχουν καμία επίπτωση στην υγεία μας? Είναι αυτό που είπες, Βάλια, ακριβώς. Είναι κάποια διατροφικά εργαλεία, τα οποία αν χρησιμοποιηθούν σωστά στον κατάλληλο πληθυσμό μπορεί να έχουν πολύ καλά αποτελέσματα. Ας πούμε, για παράδειγμα, η keto διατροφή που ανέφερες κιόλας είχε χρησιμοποιηθεί αρχικά με μεγάλη επιτυχία για παιδάκια που είχαν επιληπτικά επεισόδια και είχαν προβλήματα με τη φαρμακευτική αγωγή που λάμβαναν, δεν είχαν αποτέλεσμα. Οπότε αυτού του είδους η διατροφή είχε χρησιμοποιηθεί σαν θεραπεία για αυτά τα παιδιά. Επειδή τι γνωρίζω, τι είναι ακριβώς, τι περιλαμβάνει σε γενικές γραμμές? Είναι η keto diet που λέμε, η κετογονική διατροφή. Είναι μια διατροφή που κατά βάση αποκλεί τους υδατάνθρακες και έχει πολύ μεγάλη πρόσληψη λιπαρών. Δηλαδή είναι περίπου κατά 80% πρόσληψη λιπαρών, γύρω στο 15% μια πρόσληψη πρωτεΐνης και γύρω στο 5% η πρόσληψη υδατανθράκων. Με αυτό να συνεπάγεται, ας πούμε, ότι αποκλείουμε ολόκληρες ομάδες τροφίμων, όπως είναι τα φρούτα, όπως είναι τα δημητριακά, όπως είναι τα περισσότερα λαχανικά. Και συνήθως τα άτομα που ακολουθούν μια τέτοιου είδους διατροφή έχουν πολύ μεγάλη πρόσληψη των κακών σε εισαγωγικά λιπαρών που λέμε. Των κορεσμένων λιπαρών μπορεί να είναι από κόκκινο κρέας, μπορεί να είναι μπέικον,
μπορεί να είναι με πολύ μεγάλες ποσότητες βουτύρου. Οπότε είναι μια πολύ περιοριστική διατροφή. Εγώ προσωπικά δεν την προτείνω στο γενικό πληθυσμό, γιατί δεν έχει evidence για να προταθεί στο γενικό πληθυσμό. Είναι μόνο για πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις, όπως ανέφερα. Οπότε σίγουρα δεν θα συμφωνούσα με κάποιο challenge τέτοιο. Ως προς τις διατροφικές διαταραχές, με την εμφάνιση στο social media υπάρχει άνοδος? Δηλαδή, σε σχέση με παλαιότερα, ή απλά πλέον ακούγονται περισσότερο, λόγω ακριβώς πάλι των social media? Θεωρώ ότι υπάρχει άνοδος και αυτό θεωρώ είναι άμεσα συνδεδεμένο με τα πρότυπα τα οποία προβάλλονται. Και στα social media και στην τηλεόραση προβάλλονται, ας πούμε, σωματότυποι οι οποίοι είναι πάρα πολύ, ας πούμε, καλή γραμμή και πάρα πολύ αδύνατοι. Περνάει η πεποίθηση ότι έτσι είναι το σωστό και έτσι πρέπει να είναι, ενώ στην πράξη δεν είναι έτσι. Οπότε, στην ουσία, αυτό μας βάζει σε μια προσπάθεια να είμαστε κι εμείς έτσι, να μην τα καταφέρουμε στις περισσότερες περιπτώσεις, να απογοητευόμαστε, να ξεσπάμε στο φαγητό, οπότε ξεκινάει αυτός ο φαύλος κύκλος πάλι που λέγαμε. Οπότε, θεωρώ είναι πολύ βασικό να προβάλλονται τα σωστά πρότυπα, όσο γίνεται βέβαια αυτό. Και αυτό πάλι θεωρώ συνδέεται με τα άτομα τα οποία επιλέγουμε να ακολουθούμε, να παρακολουθούμε και να δεχόμαστε πάση περιπτώσει πληροφορίες και συμβουλές από αυτά. Σωστά. Επομένως, Γιώργο, εσένα πού μπορούμε να σε βρούμε για να σε ακολουθήσουμε? Ξέρω ότι ανεβάζεις πολύ χρήσιμο υλικό και να πούμε ότι υπάρχουν αυτό που είπες, υπάρχουν πολλές πηγές πληροφόρησης, σωστής πληροφόρησης στα social media, που μπορούμε να αρχίσουμε να φτιάχνουμε το feed μας με τέτοιο τρόπο για να κινητροποιηθούμε καλύτερα. Επομένως, εσένα πού μπορούμε να σε βρούμε? Λοιπόν, πριν σας πω που μπορείτε να με βρείτε, θα ήθελα να πω ότι, εντάξει, πέρα από εμένα, που η αλήθεια είναι τώρα ξεκινάω λίγο πολύ με τα social media, δηλαδή έχω ακόμα πολλά πράγματα που θέλω να κάνω, υπάρχουν πάρα πολλοί αξιόλογοι συνάδελφοι με πολύ μεγάλη εμπειρία που ανεβάζουν εξαιρετικό περιεχόμενο, οπότε σίγουρα υπάρχει πολύ καλή πληροφορία και έγκυρη εκεί έξω. Οπότε αυτό που θα έλεγα εγώ σαν συμβουλή είναι να τσεκάρουμε λίγο το προφίλ του ατόμου αυτού, τις σπουδές του, πολύ βασικό. Ακόμα περισσότερο αν επιλέξουμε να συνεργαστούμε με αυτό το άτομο, είναι βασικό εκεί ακόμα περισσότερο να τσεκάρουμε το background του, τι σπουδές έχει άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, είναι το κατάλληλο άτομο το οποίο μπορεί να μας συμβουλέψει χωρίς να μας δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Οπότε σίγουρα είναι πολύ βασικό αυτό το κομμάτι. Τώρα όσον αφορά εμένα, σίγουρα εντάξει, πλέον μπορείτε να με βρείτε με φυσική παρουσία με το γραφείο μου στα Χανιά και μέσα από τα social media όμως. Προσπαθώ να είμαι πλέον πιο δραστήριος και στο Instagram, μέσω του λογαριασμού μου, Your NutriSpot, και σε άλλες πλατφόρμες εννοείται. Σιγά σιγά θα φτιαχτεί και website, οπότε σίγουρα μπορούμε να επικοινωνήσουμε και μέσω social για οποιαδήποτε ερώτηση ή απορία υπάρχει. Γενικά έχω επικοινωνία με κόσμο μέσω social media, ακόμα και για απλές ερωτήσεις, και χαίρομαι, δηλαδή μου αρέσει και εμένα αυτή η αλληλεπίδραση που υπάρχει. Οπότε σίγουρα μπορούμε να έρθουμε σε επικοινωνία, δηλαδή ακόμα και αν κάποιος δεν βρίσκεται στην Κρήτη, στα Χανιά, σίγουρα μπορούμε να έρθουμε σε επικοινωνία και να συζητήσουμε οποιοδήποτε προβληματισμό υπάρχει. Ο λογαριασμός είναι πολύ ωραίος, δηλαδή εγώ έμαθα πάρα πολλά πράγματα και μου αρέσει έτσι να αλληλεπιδρώ με υγιές περιεχόμενο στο Instagram, μέσα σε όλο αυτό το χάος που υπάρχει. Αν θα μπορούσες να δώσεις μία συμβουλή στην Gen Z σχετικά με τη διατροφή της, τι θα ήταν αυτό που θα έλεγες? Καλή ερώτηση αυτή. Να διαλέξω μία συμβουλή. Σίγουρα. Πολλές χρειαζόμαστε, αλλά. Ακριβώς, ναι. Σίγουρα θα έλεγα να αγαπήσουμε τον εαυτό μας με τα ελαττώματά του, που πάντα θα υπάρχουν, και να προσπαθήσουμε σταδιακά όσον αφορά το κομμάτι της διατροφής, να βρούμε τη διατροφή που μας ταιριάζει εμάς. Είναι κάτι το οποίο το συζητήσαμε και προηγουμένως βέβαια. Ο καθένας από εμάς έχει ένα διαφορετικό μοτίβο διατροφής που πιθανότητα του ταιριάζει. Οπότε μέσα από πειραματισμό ίσως, δηλαδή να δοκιμάσουμε καινούργια πράγματα, να δούμε μας αρέσουν, δεν μας αρέσουν, πώς νιώθουμε με αυτά, να βρούμε τι μας ταιριάζει και σταδιακά να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε κάποιες μικρές συνήθειες. Δεν χρειάζεται η διατροφή μας να είναι τέλεια. Χρειάζεται να είναι βιώσιμη με τα καλά της και τα κακά της, έτσι εισαγωγικά πάντα. Και αυτό είναι και το πιο υγιές. Ακριβώς, και είναι αυτό το ότι δεν πρέπει να συγκρινόμαστε με κανέναν σε κανέναν τομέα, που δυστυχώς το πυροδοτούν τα social media και η τεχνολογία, αλλά αυτό που λες συνδέεται με αυτό. Μόνο με τον εαυτό μας, να παρακολουθούμε το δικό μας progress.